Γεια σας παιδιά! Τι κάνετε, πώς είστε? είστε? Σήμερα θα σας δείξουμε καινούργιο Prime που πήραμε. Πρώτο, αυτό εδώ, Το Prime X, το ροζ. δεν ξέρω γιατί ονομάζεται X, αλλά νομίζω ότι το κάνανε για τον X Extension, άμα το ξέρετε μερικοί. Είναι από την Αμερική, έχει πεθάνει τώρα 20 χρονών. Αυτό εδώ είναι, θα το δοκιμάσουμε. Δεν μυρίζει και ωραία. Δοκίμασα και εσύ. Ένα 5. Ένα 7. Θα δοκιμάσουμε τώρα αυτό. Το strawberry banana. Το μπανάνα. Τι έχει μέσα? Μπανάνα σίγουρα. Και strawberry. Δεν ξέρω τι είναι. Αγγλικά δεν ξέρεις. Ξέρω. Τετάρτη πας. Δεν πάω Τετάρτη, Πέμπτη πάω. Σταμάτα ρε. Εσύ είσαι μεγαλύτερος. Για να δοκιμάσω. Μυρίζει Απίστευτα μπανάνα μυρίζει. Να το δοκιμάσουμε. μπανάνα. Νομίζω ότι δεν θα έχει καθόλου γεύση του στρόμπερι. Καλό είναι. Και φαίνεται σαν να είναι μπανάνα, αλήθεια. Μόνο μπανάνα σίγουρα. Είναι πολύ ωραίο να το δοκιμάσετε αν σας αρέσει η μπανάνα. Πολύ μπανανίλα. Δεν μ' αρέσει η μπανανίλα. Αν σας αρέσει η μπανάνα, δοκιμάστε το. Έχει τέρμα μπανάνα. Τώρα θα δοκιμάσουμε το άλλο Prime X. Το μπλε. Το μπλε αυτή τη φορά. Όσοι είναι αγόρια. Είναι αυτό για τα αγόρια και αυτό εδώ είναι Και για τα υπάρχει κορίτσια. ένας κωδικός, αν πάρετε από διαφορετικό μαγαζί τα Prime X, αν πάρετε 12 Prime X από διαφορετικό μαγαζί και μπλε και ροζ, 12 από διαφορετικό, εδώ πέρα στο καπάκι έχει έναν κωδικό Για το και έχει έναν κωδικό ναι. και μπορεί μπαίνει σε μια κλήρωση και μπορείς να κερδίσεις έτσι 10.000 ευρώ. Το κάναμε. Α, ναι, το ξέχασα. Ξέχασα πρέπει να το δοκιμάσουμε. Α, ναι. Δεν μυρίζει ωραία. Δεν μυρίζει σχεδόν. Μυρίζει, κάτσε να δούμε τι γεύση. 6 δηλαδή. Δεν έχει γεύση. Μυστική είναι. Δεν είναι και τόσο καλό. Ένα 8 στα 10 επειδή είναι μπλε και ένα αγόρι. Είναι μυστικό. Ένα 7. Δεν μ' άρεσε τόσο. Τώρα θα δοκιμάσουμε Prime Haaland υπογραφή. Με υπογραφή κιόλας. Του Haaland. Είναι από το Snacks θα πήραμε αυτά. Θα τα δοκιμάσουμε. Αχ, ωραίο ήταν. Πρίζικα. Έλα. Καλά μυρίζει. Καλό. Του βάζω επειδή είναι ο Haaland και είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής, δεν είναι και ο αγαπημένος μου. Του βάζω και στη γεύση και επειδή είναι όμορφο, του βάζω ένα 9,5. Ένα 8,5. Τώρα θα δοκιμάσουμε Το το lemon, lemonade. το lemon prime. Άμα ανοίξει ποτέ, μυρίζει λεμόνι, λεμονίλα. Άμα σας αρέσει το λεμόνι Εμένα μ' αρέσει. ή σας αρέσει μάλλον ξινό, να δοκιμάζετε. Του βάζω, επειδή μ' αρέσει λίγο το λεμόνι και το ξινό, Εμένα. ένα 8,5. Ένα και 8,5. Τώρα θα δοκιμάσουμε το Prime της Bayer μονάχους. Αυτή είναι κάποιες από τις καλύτερες ομάδες είναι αυτό το Prime. Είναι... πώς να το πω, η Bayer είναι κάποια από την καλύτερη ομάδα, αλλά έχουν βγει κάποιες στιγμές ότι ο Harry Kane είναι πολύ άτυχος και γι' αυτό χάνουν. Για κάποιες φορές. Δεν είναι και ωραίο, μυρίζει ωραία, αλλά δεν είναι και πολύ ωραίο. Ούτε εμένα δεν μ' άρεσε τόσο. Του βάζω ένα... Εγώ του βάζω ένα 7-8. Ένα 6 δεν μ' άρεσε. Τώρα θα δοκιμάσουμε καινούριο Prime παρακαλώ. Το Glowberry. Αυτό εδώ είναι σαν... Είναι με μέντα μέσα, είναι το Glowberry. Είναι, πιστεύω, αν σας αρέσει η μέντα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει... Πώς το ξέρεις ότι είναι ωραίο? Δεν το έχει δοκιμάσει, αλλά νομίζω